αυτός εγώ τον άκουσα από το Φίκο. Και βασικά τον άκουσα όταν το έκανε δισκογραφία με τον Χρυσαθόπουλο. Τότε ήμασταν στο εργαστήριο μαζί και όταν γινόταν δισκογραφία, εγώ δεν τον είχα ξανακούσει πριν. Εσύ θα τον είχες ακούσει. Βέβαια υπήρχε. Εννοείται υπήρχε. Καταγραφή. Εγώ τότε το άκουσα. Στα μαχαπέτια αυτά που κάνανε. Ναι. Αυτόνομα. Στο ραδιόφωνο, όχι στα μαχαπέτια. Στο ραδιόφωνο πρέπει να ήταν. Τώρα εγώ θα πω κάποια αντίστοιχα που έλεγε ο θείος ο Φίκος. Το πρώτο είναι μεν το άχτι δεν κυφτάει, αν θέλεις μπορεί να το τηλεφορήσεις. Να το τηλεφορήσουμε έτσι. Ωραία. Δεν είναι. Όμορφα.